δεύτερο παιχνίδι της τελευταίας μέρας του 5ου Platon Basketball Spring. Η συγκεκριμένη αναμέτρηση είναι για τις θέσεις 5 έως 6. Αντίπαλες ομάδες είναι η Άλμπα Βερολίνου και η Στέλλα Τζούρα. Η Άλμπα Βερολίνου, η οποία είναι πρώτη φορά καλεσμένη στο τουρνουά μας, και η Στέλλα Τζούρα, την οποία όλοι γνωρίζετε, καθώς είναι η τρίτη σερί παρουσία της στο δικό μας τουρνουά. Λοιπόν, οι δύο ομάδες είναι σχεδόν έτοιμες για να μπουν στο παρκέ για να ξεκινήσει το παιχνίδι τους. Θα βγουν φυσικά και οι αναμνηστικές φωτογραφίες, όπως θα γίνει σε όλα τα σημερινά μάτς. Τελευταία μέρα και του φετινού Platon Basketball Spring. Ελπίζουμε το θέαμα να σας αποζημίωσε και φέτος. Φυσικά, ακόμα τα σημαντικά παιχνίδια της ημέρας δεν έχουν ξεκινήσει. Λοιπόν, βγήκαν και αναμνηστικές φωτογραφίες για την Άλμπα Βερολίνου. Έχουμε και έναν Έλληνα στην Άλμπα Βερολίνου, μην το ξεχνάτε αυτό. Ένας από τους βοηθούς του coach Όπιτς είναι ο Γιάννης Παναγιωτακόπουλος, δικό μας παιδί. Λοιπόν, και πάμε τώρα και στην αρχική πεντάδα της Άλμπα Βερολίνου. Είναι ο Κουέντιν, ο Ρεζουάνι, ο Σμόελιτς, ο Πόιλακ και ο Κοπίλοβιτς. Δεν αλλάζει την βασική του πεντάδα ο coach Όπιτς. Και από την Στέλλα Τζούρα, οι επιλογές του coach Κογιάτη, ποιοι είναι? Τον Τσιγωνάκη βλέπω, τον Τζάκαρ, τον Πουλίνη και τον Γκαλικάνη και τον Στανέσκο, με συγχωρείτε. Αυτή είναι η πεντάδα για την Στέλλα Τζούρα. Δεν ξέρω αν θα αγωνιστεί και ο Καμαρά. Αυτή την ώρα είναι στον πάγκο, ίσως χρησιμοποιηθεί για λίγο. Πρώτη επίθεση για την Στέλλα Τζούρα. Ο Τσιγωνάκης θα κάνει ένα αρκετά επιπόλαιο σουτ και δεν θα ευστοχίσει. Σμάλεϊ θα περάσει, ωραία πάση στον Ρεζουάνι, αυτό θα τελειώσει τη φάση. 2-0. Ο Τζάκαρ με την φοβερή ατομική ικανότητα για το 2-2, σοφαρίζει για τους Ιταλούς. Κουέντιν, αστοχή, ένα παιδί με πολύ μεγάλα άκρα, από όπως μας είπαν και οι άνθρωποι της Άλμπα, ένα παιδί με ταλέντο, ένα παιδί που έχει μέλλον. 4-2 για την Άλμπα, μετά το δεξί λέει από τον Κουέντιν. Τσιγωνάκης για 3, 4-5, έχουν ξεκινήσει αρκετά δυνατά και οι δύο ομάδες. Πόιλακ με βήμα πίσω ήταν άστοχος. Τσιγωνάκης, πολύ ρυψοκίνδυνη πάσα, την κατάλαβε μόλις και έκλεισε την μπάλα. Κουέντιν. Ο Πίλοβιτς για 3, είναι έστοχος. Και 7-5. Τσιγωνάκης, υπερβολικός νομίζουμε σε αυτή την προσπάθεια, αν και νομίζω δεν υπάρχει υπερβολικό, καθώς μιλάμε για μικρά παιδιά, για παιδιά 16 ετών. Καλάθι από τον Κουέντιν 9-5. Στανέσκο, περάσει, Πόγιο λέει up, 9-7. Όμορφη ενέργεια.
Σμάλειτς, δύσκολη ενέργεια, είναι άστοχος, θα πάρει δύσκολο στο επιθετικό rebound, θα δώσει τον Ρεζουάνι, θα σηκωθεί, θα τελειώσει τη φάση. 11-7. Πρώτη αλλαγή για την ομάδα της Άλμπα Βερολίνου. Ο Νίρπας στη θέση του Σμόλειτς. Ο Τζάκαρ, παιχνίδι απομόνωσης, θα κερδίσει το φάουλ και το δικαίωμα για 2 βολές. Το σκορ, λάθος από την Άλμπα Βερολίνου και κατοχή αλλάζει χέρια. Γαλλικάνη για τον Πουλίνη, θα αστοχίσει, Πουλίνη ξανά. Ο Τζάκαρ θα αστοχίσει, είναι επιθετικό rebound. Ο Τζάκαρ όμως επιμένει, κρατάει ζωντανή την επίθεση της Στελατζούρα. Reverse, ο Πόλιακ θα τον κόψει. Με φάουλ όπως λένε οι διαιτητές. Άρα έχουμε ξανά φάουλ. Ο Πίλοβιτς για τον Αμαντού Σουβαλή. Και θα μπει και ο Σούλτς στη θέση του Πόλιακ. Τζάκαρ είναι εύστοχος για το 11-9. Τζάκαρ είναι εύστοχος και στην δεύτερη βολή για το 11-10. Σαμπαλή. Κουέντιν με τον Πόιλακ είναι πιο γρήγορος. Κουέντιν, ωραίο αριστρολία με spin move, καλάθι, 13-10. Τζάκαρ με το πολύ δυναμικό του παιχνίδι θα ευστοχίσει για το 13-12. Ρεζουάνι, Σαμπαλή, δεν θα σουτάρει. Σούλτς και τον Νίρπας θα τελειώσει τη φάση 15-12. Τον έχει περάσει, δύσκολη ενέργεια, θα κερδίσει το φάουλ και το δικαίωμα για 2 βολές. Σιγονάκης είναι εύστοχος για το 15-13. Τώρα στην επίσης είναι η Άλμπα.
Quentin θα προσποιηθεί, θα αστοχίσει, όμορφη ενέργεια όμως έκανε το forward της Alba Βερολίνου και η κατοχή θα περάσει στα χέρια της Alba Βερολίνου. Ζάκαρ θα περάσει, θα αστοχίσει. Σαμπαλή πήρε το rebound, ο Σούλτς, κακή πάσα. Ο Γκαλιγκάνη θα αστοχίσει, όμως θα κερδίσει το φάουλ και το δικαίωμα και άλλες δύο βολές. Εύστοχος στην πρώτη βολή, ο Γκαλιγκάνη για το 15-14. Κατοχή παραμένει για την Alba Βερολίνου στην απόλυτη ισοπαλία του παιχνίδι, 15-15. Ο Νίρπας κλείστηκε, σου διαδίθα από τον Μπερνάρ, είναι εύστοχο. 18-15. Ζάκαρ με το δεξί το τελείωμα αστόχησε πάνω από τον Σαμπαλή. Σούλτς θα περάσει, στρεφογυρνάει, καλή άμυνα από τον Ζάκαρ. Ο Σούλτς θα βρει τον Νίρπας, αυτό θα κάνει. Θα πετύχει το καλάθι, θα κερδίσει και το φάουλ, 20-15. Sto parlando, uno è chiuso sotto il canestro, marchi l'angolo, ti stacchi, palla e tripla, te lo dico come vieni, sei 1,10 m, o sei aggressivo o ti rompono il culo, sei a 18 meglio al tuo ogni volta. Νίρπας κάνει το 21-15, μεγαλύτερη διαφορά για την Alba Βερολίνου το συν 6. Πουλίνη, ωραίο το πασγέμ από την Στέλλα Τζούρα. Σκορέγια έκανε το λάθος και η κατοχή επιστρέφει στα χέρια της Alba. Μπέμ έχει ψωμιδική διαφορά, ο Σαμπαλής θα περάσει, θα κάνει το floater, άτσαλο τελείωμα, ο Μπέμ πήγε να πάρει το maximum, όμως το κέρδος του είναι ότι θα εκτελέσει δύο βολές. Ο Πίλοβιτς ετοιμάζεται και ο Μούρτσι. Μούρτσι θεωρώ ότι θα βγει ο Πουλίνη και ο Πίλοβιτς για τον Σαμπαλή. Ο Μπέμ είναι εύστοχος στην πρώτη βολή, 22-15. Καθώς βλέπει ότι η διαφορά όλο ένα και ανεβαίνει για την Alba Βερολίνου, 24-15. I
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over tracks, this and that. Spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas. Think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past. And the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious. Mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take shit. Ολοκληρώθηκε το time out 24-15. Πολύ καλή εμφάνιση της Alba μέχρι τώρα στο παιχνίδι. Έχουν παίξει 6,5 λεπτά. Οι Γερμανοί φαίνεται πως είναι πολύ καλά ψυχολογικά μετά και τη χθεσινή τους νίκη επί της Adverb. Ο Τζάκαρ για τον Μούρτσι, ο οποίος αστόχησε στο τριών πόντων που ήταν ελεύθερο βέβαια. Καλή επίθεση από τους Ιταλούς. Λάθος εδώ από τον Νίρπας. Ο Μούρτσι. Ο Τζάκαρ θα περάσει. Χάσει ένα θεωρητικά εύκολο lay-up. Μπερνάρ. Κοπή από τον Μούρτσι. Περάσει τον Καλικάνη. Κακή πάσα. Κατοχή παραμένει στη Τελατζούρα. Ο Κόντος είναι έτοιμος να πει στο παιχνίδι όπως και ο Σμόλεϊτς. Τζάκαρ, Κόντος για 3, είναι άστοχος, τριμπάνα από τον Σούλτς. Μόλεϊτ, ο Σούλτς για τον καλή άμυνα από τον Χουαρέγια. Ποιος θα σηκωθεί με το αριστερό, δεν θα ευστοχίσει. Πάνω κάτω το παιχνίδι. Σμόλεϊτ για 3, κακό το σουτ, Τζάκαρ. Τζάκαρ θα κερδίσει το φάουλ από τον Σούλτς, αν δεν κάνω λάθος, και θα πάει να εκτελέσει νέες βολές. Τζάκαρ είναι ξανά άστοχος στις βολές. Άστοχος και στις δύο βολές, δεν είναι σε καλή μέρα από τις βολές ο Τζάκαρ και αυτό ενδέχεται να κοστίσει στη συνέχεια του παιχνιδιού. Πόιλακ, πολύ εξειδικευμένη πάσα για τον Μπέμ. Ο Κόντος κάνει το lay-up, θα τελειώσει τη φάση 24-17 και έχουμε τα time out τώρα από τον coach Όπιτς.
Cruising in my lane fast, call it high speed. I've been working hard, yeah, I've been working nightly. If you think you'll win, ha, not fucking likely. I be taking shots, yeah, cold-blooded, icy. Watching numbers grow is what I call sightseeing. In the front row, run it up when they hype me. The following grows, they know how to ignite me. Call me CEO, I've been running shit right, see. And I ain't playing games, I create my own lane, making pleasure out of pain. Ολοκληρώθηκε και το time out από τον coach Opitz, ο οποίος ήθελε να σταματήσει κάπως την επιθετική δυστοκία της ομάδας του, καθώς η Άλμπα έχει μείνει στους 24 πόντους τα τελευταία 2 λεπτά. Ο Ιλάκ θα δει το κόψιμο του Small-H, ωραία κίνηση, όμως θα στοχίσει ο παίκτης της Άλμπα Βερολίνου. Small-H έψαξε τον Poilak, αυτός νομίζω έχει πλεονέκτημα με τον Τζάκαρ, όμως θα στοχίσει. Πολύ δυνατό παιδί ο Τζάκαρ, δεν είναι εύκολο να τον εκτοπίσεις. Γκούντα για 3, είναι άστοχος. Ο Poilak πήρε το rebound. Ωραία πάσα στον Μπέμ, εύκολο lay-up, 26-17. Τζάκαρ, δεν θέλει να κάνει το λάθος, ο Κόντος, βήμα πίσω, θα κάνει το shoot, 26-19. Για να κάνει μια εξητλημένη πάσα ο Small-H, δεν ήταν κακή η σκέψη του, όμως θα γίνει όμως το λάθος. Ο Γκούντα Γκαλικάνη στη θέση του. Νίρπας για τον Small-H, θα επιστρέψει στο παρκέ. Μούρτσι, ο αντίπαλος τον Νίρπας θέλει να περάσει, σουτ για 3, απότομο σταμάτημα, πολύ όμορφη η κίνηση, 26-22. Poilak και τον Κοπίλοβιτς, κακή πάσα. Μπέμ, double team. Ο Poilak θα πετάξει την μπάλα. Ξέρουμε τι έχει ο Μπέμ, ο οποίος φαίνεται να πονάει. Θα πάει στο μπάγκο της ομάδας του, καθώς πρέπει να δέχτηκε κάποιο χτύπημα στο κεφάλι. Το παιχνίδι θα συνεχιστεί. Ένα δεύτερο σκέλος έχουμε για τη λήξη της πρώτης περίοδου. 26-22 το σκορ. Η Άλμπα Βερολίνου έχει το συν 4 υπέρ της ύστερα από τα πρώτα 10 λεπτά του δεύτερου παιχνιδιού του 5ου Platon Basketball Spring.
Ξεκίνημα δεύτερου δεκαλέπτου. Η Άλμπα είναι καλύτερη με ψωνής από την Στελατζούρα, 26-22. Οι Ιταλοί βέβαια που μείωσαν τη διαφορά προς το τέλος της πρώτης περίοδου στο πλην 4, ίσως και να τους κολακεύει αυτή η διαφορά. Ο Κόντος με το που μπήκε στο παιχνίδι, όπως και ο Μούρτσι, έκαναν την παρουσία τους. Μούρτσι για 3, είναι άστοχος. Λοιπόν, από τον Κογιαρέλα θα γυρίσει με λίγο ράθιμο στυλ, αλλά έτσι είναι το παιχνίδι του. 26-24. Κουέντιν θα περάσει για τον Νίρπας. Ο Σαμπάλι τώρα με τον Ρεζουάνι θα παίξει ένα pick and roll. Νίρπας θα περάσει. Φάουλ από τον Γκαλικάνη και 2 βολές για τον παίχτη, τον Νίρπας της Άλμπα. Λοιπόν, το 26-24 παραμένει μετά την άστοχη πρώτη βολή του Νίρπας. Δεν μπορώ να καταλάβω από εδώ τι ακριβώς έλεγαν οι ηγετές, όμως το μάτς θα συνεχιστεί. ...26-24. Όλα από τον Κουέντιν. Ο Τσόπης ζητάει ότι έκανε φλόπινγκ ο Τζάκαρ και κέρδισε το φάουλ. Περάσει ο Τζάκαρ με τη δύναμή του. Το κάνει να μοιάζει πολύ εύκολο, όμως είναι πάρα πολύ δυνατός. Είναι κάποιος αυτόν και έχει πολλές φυσικές δυνάμεις. Ρεζουάνι για τον Σαμπαλί, ο Κουέντιν. Φοβερό κλέψιμο εδώ από τον Τζάκαρ. Όμως εδώ θα κάνει μια πάσα την οποία δεν θα προλάβει ο Κόντος. Κουέντιν για τον Ρεζουάνι που έχει ένα κίνδυνος. Νίρπας με το αριστερό, αστοχή. Θα γίνουν βήματα από τον παίχτη της Άλμπα Βερολίνου και συνεχίζουμε το παιχνίδι μας. Κόντος για 3, είναι εύστοχος. 27-29, προβάδισμα για την Στελατζούρα. Νίρπας ψάχνουν όλοι το post-up του Ρεζουάνι. Καλή άμυνα εκεί από τον Σκαρέια. Στανέσκου ετοιμάζεται. Ρεζουάνι, ωραία πάσα για τον Νίρπας. 29-29. Βήματα από τον Κόντο, θα χάσει το σταθερό. Δεν το παραδέχτηκα αμέσως, όμως νομίζω ότι είναι πολύ σωστή απόφαση από τους διαιτητές. Ρεζουάνι με τον Στανέσκου. Ρεζουάνι για τον Νίρπας. Κάνει τη διείσδυση, δύσκολο καλάθι. 31-29, δεύτερο στεγόμενο καλάθι. Ο Πουλίν ετοιμάζεται να επιστρέψει στο παρκέ. Καλή πάσα από τον Τζάκαρ. Ο Στανέσκο τώρα δεν κατάλαβε γιατί εκεί δεν σούταρε. Κλέψιμο από τον Νίρπας.
Προσποίηση, καλάθι, 33-29. Καλικάνη, δεν άλλαξε πάρα πολλές πάσες και θα κερδίσει το φάουλ. Νομίζω το καλύτερο δυνατό αποτέλεσμα που μπορούσε να έχει, καθώς η επίθεση της Τελατούρα δεν ήταν και η ενδεδειγμένη. Η Καλικάνη πήγε στον πάγκο, ο Πουλίνη επέστρεψε. Στανέσκου σουτ για 3, είναι άστοχος. Κουέντιν, με την πάλι τον Τζάκαρ. Ο Σαμπαλή. Ετουάνι θα γυρίσει, κερδίσει το φάουλ και θα έχει το δικαίωμα για 2 βολές. Το Ζουάνι 33-29, συν 4 για την γερμανική ομάδα. Είναι άστοχος. Έχει ένα θεματάκι ο Ρεζουάνι, όπως και ο Μπέμ. Έχουν ένα θεματάκι με τις βολές. Πρέπει να το βελτιώσουν αυτό, αν θέλουν να παίξουν μπάσκετ και σε πιο έτσι υψηλό επίπεδο. Ζουάνι άστοχος και στις 2 βολές. Παραμένει το συν 4 για την Άλμπα. Αυτό έχει εδώ ο Τζάκαρ, χωρίς να αλλάξει καν πάσα, όχι και η καλύτερη δυνατή επιλογή. Ο Πίλοβιτς, κάνει τεσσαμπής του Σαμπαλή. Το 3-29. Κουέντιν κατεβάζει την μπάλα. Θα κάνει το handoff, θα γίνει με τον Κοπίλοβιτς και τον Ρεζουάνι. Πόδι από τον Τζάκαρ. Και 14 δεύτερα απομένουν τώρα για την επίθεση της Άλμπα. Ρεζουάνι, Κοπίλοβιτς, καλή άμυνα από τον Κόντο. Στατική εδώ η επίθεση της Άλμπα. Κοπίλοβιτς όμως θα κάνει μια ατομική ενέργεια και θα κάνει το 36-29. Ο Τζάκαρ, ατομική ενέργεια 36-31. Κιλοβίτς, ωραίο το pick and roll με τον Ρεζουάνι, αυτός θα αστοχίσει. Ωραία συνεργασία παντός ανάμεσα στους δύο παίχτες. Στανέσκου, θέλει να περάσει. Και σωστό σφύριγμα, καθώς έγινε φάουλ από τον Ρεζουάνι. Αλλαγές, Τσιγονάκης και ο Γκούντα θα μπουν στο παιχνίδι. Ρεζουάνι και ο Νίρπας θα πέρασουν τον πάγκο. Σμόλεϊτς και Μπέμ τα νέα πρόσωπα για την Άλμπα Βερολίνου. Στανέσκου, να περάσει από τον Μπέμ. Τον Μπέμ στη δύναμη, Στανέσκου. Φάουλ από τον Μπέμ και δικαίωμα για διαβολές. Ο Τζάκαρ πήρε το επιθετικό rebound, δεν θα ευστοχίσει όμως. 36-32 παραμένει, ο Μπέμ ήταν άστοχος και στις δύο βολές. Σας το είπαμε και πριν ότι... Όχι, δικό μου το λάθος, ο Στανέσκου και στο φάουλ και ήταν άστοχος. Και αυτός στις δικές του βολές.
Quentin στο κατέβασμα της μπάλας μαζί με τον Κοπίλοβιτς. Ο Μπέμ, Quentin, reverse, καλή άμυνα από τον Στανέσκο, ωραία βοήθεια και λίγο έλειψε να γίνει το λάθος. Λάθος εδώ από την Άλμπα Βερολίνου. Χειροκροτήματα του coach Κογκιάτη για την άμυνα των παιχτών του. 5 λεπτά για την λήξη, να πούμε, και της δεύτερης περίοδου. 36-32. Δεν βλέπουμε πάρα πολύ καλό μπάσκετ στις τελευταίες κατοχές. Ο Γκούντα, ο Τσιγωνάκης. Βήμα πίσω σου για 3. Είναι άστοχος. Ο Σούλτς πήρε το rebound. Ο Σμόλειτς. Quentin γρήγορα για τον Μπέμ. Έχει πλεονέκτημα με τον Θανέσκο. Ο Μπέμ θα γυρίσει. Θα γίνει γρήγορα το φάουλ. Δύο βολές για τον Μπέμ. Ο coach Γιουγκάτσι νομίζω διαμαρτύρεται χλιαρά για το γεγονός ότι ο Μπέμ είναι έτοιμος να εκτελέσει δύο βολές. Σας τα είπαμε και πριν ότι υπάρχει θέμα με τις ελεύθερες βολές και από τις δύο ομάδες. Πολλές οι άστοχες βολές. Εύστοχος ο Μπέμ, 37-32. Γκούντα, ένα παιδί το οποίο έχει πιο πολύ οργανωτικές ικανότητες, δεν παίρνει πάρα πολλά σουτ. Εδώ όμως θα παίξει παιχνίδι από μόνος με τον Κοπίλοβιτς και θα δικαιωθεί. 37-34. Κοπίλοβιτς, ο Σούλτς για 3. Είναι άστοχος, ο Μπέμ πήρε το επιθετικό rebound. Και έχουμε ξανά το φάουλ από τον Στανέσκο και ο Μπέμ θα πάει ξανά στις βολές. Το 37-34 παραμένει. Μπέμ, άστοχος, μία 4 βολές τελευταίες, όμως θα πάρει το rebound. Ο Πίλοβιτς, ο Γκούντα του έκλεψε την μπάλα, ο Γκούντα έχει τον Τσιγωνάκη, δεν του δώσει την μπάλα. Τάπα από τον Σμάλειτς, φιλοδόρησε τον αντίπαλό του, μια όμορφη κίνηση, όμορφη τάπα. Quentin, Σούλτς για 3, βηματάκι πίσω άστοχος, ο Μπέμ πήρε το επιθετικό rebound. 39-34. Το 39-34 παραμένει. Φάουλ πάνω στον όχι στον Κοπίλοβιτς, πάνω στον Σούλτς από ό,τι είδα. Και θα έχει και βολές ο παίχτης της Άλμπα Βερολίνου.
αστοχός στην δεύτερη βολή, 40-34 το σκορ. Καλάθι εδώ για την Στελατζούρα, 40-36, παραμένει το παιχνίδι ντέρμπι, είναι κοντά οι δύο ομάδες. Τσιγωνάκης. Δεν έχει εδώ, δεν ευτόχησε η Στελατζούρα στην επίθεσή της, παραμένει το 40-36. Σαμπαλή και ο Νίρπας επιστρέφουν για τους Σμάλειτς και Κοπίλοβιτς. Αρκετές οι αλλαγές και από τους δύο προπονητές, ειδικότερα από τη μεριά του Κυριόπης που έχει και περισσότερες επιλογές. Ωραία πάσα του Σαμπαλή. Ο Νίρπας αστόχησε. Ο Μπέμ με το έτσι θέλω θα πάρει το επιθετικό rebound και θα εκτελέσει δύο βολές. Το Μπέμ που δεν δίνει πάρα πολύ δύναμη στα πόδια του στις βολές. Σας το είπαμε και χθες και είναι και ένας λόγος ο οποίος είναι αρκετά άστοχος. Έχει μία στις 5 τελευταίες βολές. Και εδώ τώρα νομίζω ότι είχε μία... κάπως πρέπει να μάτωσε κάπως το αριστερό του χέρι και γι' αυτό πρέπει να πήγε στον πάγκο. Ρεζουάνι, αστόχησε και αυτό, σας το είπαμε για τους ψηλούς της Άλμπα Βερολίνου. Ο Τζάκαρ, ωραία πάσα στον Πουλίνη, εξαιρετική πάσα του Τζάκαρ, 40-38. Πολύ όμορφη πάσα. Βρήκε αφύλακτο το συμπέκ του. Πόιλακ, δύσκολη ενέργεια, καλή άμυνα από τον Τζάκαρ. Πουλίνη για τον Γκούντα. Κάνει το lay-up, 40-40 και time out από τον coach Opitz με 2 λεπτά να απομείνουν για τη λήξη του πρώτου ημιχρόνου. Descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over tracks, this and that, spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas, think I'm okay at last, but I don't know what that. Ολοκληρώνει και το time out του coach Opitz, 40-40. Αρκετά κοντά οι δύο συγκεκριμένες ομάδες αγωνιστικά, για να δούμε αν αυτό θα να το βλέπουμε και στο δεύτερο 20 λεπτό. Πόιλακ τώρα με τον Τζάκαρ, ωραία δημιουργία, Σούρτς από την αγαπημένη θέση από τη γωνία για 3 είναι άστοχος. Πόιλακ, ο Γκούντα τελικά πήρε το rebound. Τζάκαρ θα χάσει και με τη σειρά του την μπάλα. Αμυντικό φάουλ του Γκούντα πάνω στον Πόιλακ και δικαίωμα για βολές.
Νομίζω είναι τρίτο φάουλ, όπως λέει η γραμματεία, για τον κοντορευηθούλη παίκτη της Τελατζούρα για τον Γκούντα. Τρία φάουλ. Εδώ όπως βλέπουμε καταφθάνουν και στο γήπεδο και οι παίκτες της MK Κάουνας σε 2 αλλά και του Παναθηναϊκού. Το επόμενο παιχνίδι, θυμίζουμε, είναι στις 6 ώρα, το παιχνίδι της τρίτης θέσης, για να δούμε ποια ομάδα θα κερδίσει σε ένα πολύ ενδιαφέρον παιχνίδι. Ο Ήλακ είναι άστοχος με τη σειρά του από τις βολές. Ευτόχη στη δεύτερη, 41-40. Ο Νίρπας, ο Μπερνάρ, ο Μαθήνος Μπερνάρ στη θέση του. Τσιγονάκης τώρα, ο οποίος πιέζεται από τον Μπερνάρ. Τσιγονάκης, Ζάκαρ. Βήμα πίσω, θα κάνει το σούτ, είναι άστοχο. Πουλίνη πήρε το επιθετικό rebound. Θα τελειώσει και τη φάση. Ο Νίρπας όμως έκανε φάουλ πάνω από τον Ζάκαρ και με τη σειρά θα εκτελέσει βολές. Εύστοχος στην πρώτη βολή, 41-41. Ο Σούλτς, ωραία πάσα για τον Νίρπας, 43-41. Πουλίνη από ατομικό μπάσκετ, το Φαρέγια κουβάλισε την μπάλα. Πουλίνη την τελείωσε, 43-43. Ρεζουάνη θα πάρει την μπάλα μέσα από τα χέρια ο Τζάκαρ, ο οποίος θα τελειώσει και τη φάση. 43-45. 22 για την επίθεση της Άλμπα. Πάτσε την πλάγια γραμμή ο Μπερνάρ και time out από τον coach Κογκιάτη για να δείξει την τελευταία επίθεση στους παίκτες του. ...19,9 δευτερόλεπτα για τη λήξη του πρώτου ημιχρόνου. Για να δούμε ποιες ήταν οι οδηγίες του coach Κογκιάτη. Ο Τσιγονάκης είναι στην επαναφορά. Πιστεύω πως ο Τζάκαρ θα πάρει την τελευταία επίθεση. Θα την κρατήσει μέχρι το τέλος και μετά τα 8 με 9 δεύτερα θα επιτεθεί. Αυτό που σας είπα, επιτέθηκε ο Τζάκαρ. Αστόχησε χωρίς να κάνει κάποια φάσα. Ρεζουάνη πήρε το rebound. Τζάκαρ δεν θα προλάβει το χρονόμετρο. 43-45. Στη Τελατζούρα προηγείται με 2 από
της Άλμπα Βερολίνου. Άκρος ενδιαφέρον αναμένεται το δεύτερο ημίχρονο. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move. Δεν ήταν μεγάλο το διάλειμμα. Ευθύς αμέσως πάμε στην δράση. 43-45. Παιχνίδι για την πέμπτη θέση. Πέμπτη-έκτη θέση. Το φετινό Platon Basketball Spring. Πέμπτη έκθεση του συγκεκριμένου τουρνουά. Ο Τζάκαρ δεν θα δώσει καμία πάσα. Θα αστοχίσει όμως παλέτ για την κατοχή. Ο Πόιλακ πήρε την μπάλα. Ο Πίλερ, ο Κουέντιν, ο Πόιλακ, ο Σμάλιτς και ο Ρεζουάνι. Η βασική πεντάδα δηλαδή για την Άλμπα Βερολίνου. Ρεζουάνι, Πίλοβιτς, Σμόλειτς, ωραία κίνηση. Κερδίζει το φάουλ από τον Τζάκα.
Καλή η πρώτη επίθεση για την Άλμπα Βερολίνου. 44-45 το σκορ, να σιγά σιγά που ετοιμάζονται και οι παίκτες της NK Kaunas 2. Άστοχος και στις δύο βολές του Smalley, το Τζάκα θα περάσει, assist τον Πουλίνη, 44-47. Ο Πίλοβιτς για 3, είναι εύστοχος, 47 όλα. Ξεκινήσαμε δυναμικά και σε αυτό το δεύτερο ημίχρονο. Μπάλα, Ρεζουάνι έκανε το κλέψιμο, ο Πόιλακ για τον Κουέντιν, θα περάσει για τον Ρεζουάνι. Θα παίξει με πλάτη, θα γυρίσει. Λίγο έλειψε να χάσει την μπάλα. Σμάλεϊτς θα περάσει, θα κερδίσει το φάουλ, δεν είχε δικαίωμα για βολές. Μπάλα είναι εκτός. Κατοχή είναι για την Άλμπα Βερολίνου, είχαμε έτσι μια μικρή διακοπή. Θα παραμένει. Πουλίνη για 3, είναι άστοχος. Η μπάλα από τον Smallage. Θα ακούσουμε και την κόρνα της γραμματείας. Ρεζουάνι. Πουλίνη θα βάλει τα χέρια του σωστά στην μπάλα και θα του κλέψει την μπάλα. Κατοχή για την Στελατζούρα. Ο Τζάκαρ θα περάσει, θα του κάνει φάουλ ο Smallage. Σωστή απόφαση. Μούρτσι και Γκούντα θα επιστρέψουν στις θέσεις των Γκαλικάνη και Τζάκαρ. Κόντος, ο Γκούντα. Ο Μούρτσι είχε ελεύθερο τρίποντο όμως δεν το επιχείρησε. Μούρτσι με τον Κουέντιν. Μούρτσι, ωραίο το αθλέτρο με το αριστερό, 47-49. Ρεζουάνι, Κουέντιν από την κορυφή για 3. Εύστοχος, 50-49. Γκούντα κρατάει πολύ την μπάλα, Μούρτσι. Σουτ για 3. Βιαστικό και άστοχο το σουτ. Πόιλα, Κοπίλοβιτς για 3. Είναι το τρίτο τρίποντο για τον Κοπίλοβιτς. 53-49. Ο Κόντος ο Σκαρέγια ήταν για το 53-50. 51 μάλλον. Άναψε το μάτς, γρήγορες επιθέσεις. Σμάλεϊτς θα αστοχίσει, ατομική ενέργεια. Ο Πίλοβιτς ξανά για 3 και είναι ξανά εύστοχο. Τέταρτο τρίποντο για τον Κοπίλοβιτς, ποιος είναι καταπληκτικός σήμερα από την περιφέρεια. Κόντος, δύσκολη ενέργεια, είναι άστοχος. Το 56-51 παραμένει. Τσιγωνάκης ετοιμάζεται να πει στο παρκή, όπως και η Νίρπας και Σούλτς. Ο Πίλοβιτς εδώ θα κάνει λάθος. Κόντος θα περάσει. Ατομική ενέργεια 56-53. Πόιλακ για τον Smallage θα πατήσει την πλάγια γραμμή. Κατοχή για την Άλμπα.
Πιέζει η Ιταλική ομάδα, η Άλμπα μάλλον, με συγχωρείτε, σε μεγάλο βαθμό. Θέλει να κάνει ένα κλέψιμο ίσως και να πάει σε γρήγορες επιθέσεις και θεωρητικά σε εύκολα καλάθια. 56-53, Τσιγωνάκης. Δεν είχαμε τώρα καλάθι, ήταν από την Στελατζούρα, όμως χειροκροτεί ο coach Κογκιάτη τις προσπάθειες των παιχτών του. Κουέτιν στον πάγκο, Σούλτς θα γυρίσει. Ρεζουάνι, ο οποίος δεν έχει φανεί πάρα πολύ, είναι καλή άμυνα του Σκαρία πάνω του, Κοπίλοβιτς. Ρεζουάνι θα γυρίσει, κακή πασά στον Σούλτ και κατοχή για την τυπικά φιλοξενούμενη ομάδα. Ο Μπέμ στη θέση του Ρεζουάνι, ίσως και να κουράστηκε ο ψηλός των Γερμανών. Μούρτζι. Σιγωνάκης, το σκέφτεται, θα παίξει ένα ενός, δύσκολη ενέργεια, κακό σουτ. Άστοχος Νίρπας, θα περάσει, ο Μπέμ, ο Πίλοβιτς, όλα αυτά στην περιφέρεια. Ο Μπέμ είναι τώρα, τον σπρώχνει και λίγο Σκαρέγια. Ωραία πάσα, σουτ για 3. Ο Μπέμ πήρε το επιθετικό, όμως θα κάνει ο ίδιος επιθετικό φάουλ. Και άρα η Στελατζούρα έχει την ευκαιρία να ισοφαρίσει το παιχνίδι. Ο Γκούντα θα πατήσει την τελική γραμμή, λάθος για την Στελατζούρα. Ο Σαμπαλί ετοιμάζεται. Ο Πίλοβιτς θα πάει στον πάγκο. Εξαιρετική παρουσία του Κοπίλοβιτς στο σημερινό παιχνίδι με τα 4 τρίποντα. Νίρπας δεν θα πάρει το φάουλ που ήθελε. Άλμπα στην επίθεση, σουτ για 3 από 45, είναι εύστοχος. 59-53, συν 6 για την Άλμπα, η οποία προσπαθεί να χτίσει εκ νέου μία διαφορά στο σκορ. Ο Σούλτς πιέζει τον Σκαρέγια, αυτός ψάχνει τον Εγκούντα, ο Σαμπαλί θα κλέψει και θα πετύχει το καλάθι. 61-53, πολύ όμορφη προσπάθεια από τον Σαμπαλί. Coach Κογκιάτη απορεί με τους παίκτες του. Ο Τζάκαρ επιστρέφει εσπεσμένα στο παρκέ. Και απορεί και ο Coach Κογκιάτη για το φάουλ το οποίο χρεώθηκε η ομάδα του. Εύστοχος Σαμπαλί για το 62-53. Ο Τζάκαρ με υποψία επιθετικού φάουλ. 62-55. Μίρπας θα χάσει την μπάλα, Μούρτσι. Κακή πάσα, πολύ κακή πάσα στα πόδια του Γκούντα. 3 και 30 για το τέλος του τρίτου δεκαλέπτου. Ο Μπέμ, ωραία πάσα. 4-55. Ο Μπέμ θα φιλοδορήσει και μετά από τον Σκαρέγια με αυτό το ράθιμο στυλ και φάουλ από τον Μούρτσι
πάνω στον Σαμπαλή. Καλιγκάνη θα επιστρέψει αντί του Τσιγονάκη. Μπέμ δεν έχει αντίπαλο εκεί κάτω. Θα του πάρει την μπάλα ο Γκαλιγκάνη, φοβερή άμυνα. Ο Μούρτσι θέλει να περάσει για τον Γκούντα. Γκαλιγκάνη σουτάρει απότομα για 3, θα αστοχίσει. Ο Σαμπαλή πήρε το rebound. Δεν θα εκβιάσει όμως κάποια γρήγορη επίθεση. Νίρπας από τον κεντρικό διάδρομο θα κερδίσει το φάουλ και το δικαίωμα για βολές. Άστοχος ο Νίρπας στην πρώτη βολή. Πολλές χαμένες βολές στο συγκεκριμένο παιχνίδι, πάρα πολλές. Και νομίζω ότι και οι δύο ομάδες πρέπει έτσι λίγο να βελτιωθούν όταν επιστρέψουν με το καλό στις χώρες τους. Είναι πολύ σημαντικό κομμάτι του παιχνιδιού ελεύθερες βολές και για ξεκούραση στους πόντους. Μόλκο αέρια, ο Γκούντα για 3. Δεν ήταν κακό το σουτ, το Μούρτσι, το επιθετικό rebound. Μούρτσι θα δώσει πάσα, Σκαρέ για το επιθετικό. Δεξί χουκ. Τελικά το rebound ποιος θα το πάρει? Ο Νίρπας, ο οποίος θα έχει ξανά δικαίωμα για 2 βολές. 2 και 18 για το τέλος του τρίτου δεκαλέπτου. Αρκετές βολές σε αυτό το διάστημα του παιχνιδιού, 65-55. Έχει οικοδομήσει μια διψήφια διαφορά η Άλμπα Βερολίνου. Πουλίν επιστρέφει, θα επιστρέψει στη θέση του Σκαρέλια. Ο Νίρπας κάνει το 66-55. Καιρό έχουμε να δούμε 2 βολές από κάποιον παίκτη της άλλης ομάδας. Τζάκαρ 67-55. Τζάκαρ Γκαλικάνη για 3. Είναι άστοχος. Ρεζουάνι πήρε το αμυντικό rebound. Ο Σούλς για τον Ρεζουάνι. Σαμπαλή. Νομίζω θα γίνουν βήματα εδώ, ναι. Από τον Αρζεμπάνσερ. Και η κατοχή είναι για την Εξελατούρα, η οποία θέλει να μειώσει όσο το δυνατόν περισσότερο πριν ολοκληρωθεί το τρίτο δεκάλεπτο. Τζάκαρ, ωραία spin move, πολύ όμορφη ενέργεια, θα στοχίσει όμως. Νίρπας. Αυτός με τη σειρά του θα δώσει στον Αρζεμπάνσερ, ο οποίος θα ευστοχίσει για το 69-55. Ο Γκαλιγκάνη νομίζω κράτησε πάρα πολύ την μπάλα. Τζάμπολ και το βελάκι θα δείξει Άλμπα Βερολίνου, η οποία θα έχει άλλη μια επίθεση για λογαριασμό της. Ο Μπερνάρ βγήκε time out από τον coach Γκογκιάτη με πάρα πολλές φωνές στον Γκαλικάνη.
Επιστρέφουμε στο παιχνίδι μας στα 9:55 με 75 δεύτερα για τη λήξη και της τρίτης περίοδου. Η Άλμπα στο προσκήνιο, ο Σούλτς για τον Ρεζουάνι, ξανά Σούλτς. Θα γυρίσει ο Ρεζουάνι, ωραία πάσα, θα στοχίσει ο Νίρπας. Κουέντιν στο επιθετικό rebound, κέρδισε με τη σειρά του 2 βολές. Πολλά τα επιθετικά rebound για την Άλμπα Βερολίνου, ειδικότερα σε αυτό το δεκάλεπτο. Ο Σούλτς όμως αστόχισε στην πρώτη βολή, αστόχισε στη δεύτερη, 70-55, ο Κόντος επιστρέφει στο παιχνίδι. Μούρτσι, αντίπαλο τον Μπερνάρ, ο Μούρτσι, ο Γκαλικάνη με τον Ρεζουάνι, θα κλειστεί εκεί στη γωνία, δύσκολη πάσα, Κόντος, δύσκολη ενέργεια, στόχισε, ο Σούλτς πήρε το rebound, Νίρπας, Σούλτς, κάνει το φάουλ ο Κόντος, ξανά βολές. Όχι, δεν είναι βολές, ναι, είναι 2 βολές. Έχουν συμπληρωθεί ομαδικά. Λοιπόν, ο Σούλτς 71-55 στη γραμμή, 72-55. Όλο ένα και ανεβάζει τη διαφορά η Άλμπα Βερολίνου. Τζάκαρ θα κρατήσει όλη την επίθεση για την Στελατζούρα. Ο Τζάκαρ θα περάσει, δύσκολη προσπάθεια, δεν θα ευστοχίσει. Σαμπαλή, 2-3 δεύτερα. Τους για 3, ο Τζάκαρ θα τον κόψει, 72-75. Αυτό είναι το σκορ, είναι 17 για την Άλμπα Βερολίνου μετά από 30 λεπτά παιχνιδιού. ...72-55. Η Άλμπα Βερολίνου έχει χτίσει ένα πολύ ισχυρό προβάδισμα για να κατακτήσει την πέμπτη θέση σε αυτό το φιλικό τουρνού Under 16, το οποίο δεν οργανώνεται για πέμπτη φορά. Σμάλειτς θα κλέψει την μπάλα, τον Κουέντιν, ωραίο καλάθι, πολύ ωραίο καλάθι, το 74-55.
πολύ δύσκολο καλάθι από τον Quentin, ο οποίος σας είπαμε και πριν ότι έχει μεγάλα άκρα, είναι πολύ αθλητικό παιδί και αποδεικνύει ότι είναι ένα από τα ταλέντα της Alba Βερολίνου. Quentin είναι εύστοχος. «95-57 το σκορ». Θα δούμε αν η Τελατζούρα μπορέσει να μειώσει το προβάδισμα. Εδώ ο Σμόλεϊτς δεν θα δώσει πάσα. Τζάκαρ με τον Quentin. Τζάκαρ εκεί δύσκολα θα κοπεί. Κάθετη άμυνα από τον Σμόλεϊτς, δεν έγινε απολύτως τίποτα. Ο Πίλοβιτς για τον Μπέμ. Αυτό νομίζω θα κάνει βήματα, τα οποία και σφυρίζονται. Τζάκαρ πήρε την πάσα από τον Γκούντα με τον Quentin. Τζάκαρ, Γκαλικάνη με το αριστερό. Θα διεισδύσει, θα πάρει φάουλ και θα πάει να εκτελέσει 2 βολές. Άστοχος στην πρώτη βολή. 75-57. Πάρα πολλές άστοχες βολές, το ξαναλέμε, είναι μάστιγα σε αυτό το παιχνίδι οι άστοχες βολές. Μάλειτς για τον Κοπίλοβιτς. Έκανε και υποψία βημάτων, θα βρει την μπάλα με το αριστερό. Πολύ φιλόδοξη αυτή η ενέργεια. Ο Μπέμ παλεύει για την κατοχή. Γκαλικάνη, ωραία πάσα για τον Τζάκα. Την μπάλα από τον Quentin και δεν την άφησε να περάσει για τον Τζάκαρ. Φάουλ που πήρε ο Γκούντα και θα έχει το δικαίωμα για 2 βολές. Ο Γκούντα, ο οποίος δεν έχει σκοράρει σε αυτό το παιχνίδι, θα πετύχει τον πρώτο 75-58. Μια δόση περιπέτειας συν 16 για την Alba. Το πιστεύει στην ανατροπή ο coach Κογκιάντη και προσπαθεί να δώσει κίνητρο στους παίκτες του. Ωραίο pick and roll, τάπα του Γκαλικάνη πάνω στον Μπέμ, που είναι μεν ψηλός, είναι 2-7, όμως δεν είναι και πάρα πολύ αθλητικός. Ο Σμόλεϊς για τον Μπέμ θα γυρίσει αυτός κατευθείαν, 77-59. Τζάκαρ θα κάνει το λάθος, αν και φάνηκε ότι ίσως να παρενευλήθηκε κάποιο χέρι του Γερμανού παίχτη, όμως η κατοχή είναι για την τυπικά γηπεδούχο ομάδα. Ο Μπερνάρ για τον Μπέμ. Ο Πίλοβιτς, Quentin για 3 από την κορυφή, κακό σουτ. Ο Μπέμ πήρε το επιθετικό rebound, καθώς τον κράτησε ο Σκαρέγια. Υπάρχει μεγάλη διαφορά ύψους. Τον 7-59 παραμένει το σκορ. Ο Μπέμ, ο Σμάλεϊτς θα περάσει, δύσκολη ενέργεια. Ο Μπέμ, follow, δεύτερο follow.
δεν θα καταφέρει να πετύχει το καλάθι και ο Τζάκαρ θα ασφαλίσει την μπάλα για λογαριασμό της Τελατζούρα. Κουέντιν θα τελειώσει τη φάση στον ευνηδιασμό, 79-59 στην 20 για την Άλμπα Βερολίνου. Τζάκαρ θα περάσει με το αριστερό, δεν θα πετύχει το καλάθι, θα κερδίσει όμως 2 βολές. Τσάκαρα στόχισε. Πολλές οι άστοχες βολές. Ο Τζάκαρ θα μπορέσουμε να του δώσουμε και ένα ελαφρυντικό, καθώς έχει πάρει πάρα πολλές μπάλες στην κατοχή του. Δεν έχει αφήνει τους αυτοκινητάκες του. Τζάκαρ οπότε θα το παίξει αποτελεσματική άμυνα και θα μπορούσε να είναι και αυτός λίγο πιο ομαδικός. Η Άλμπα που φαίνεται σιγά σιγά να καθαρίζει την υπόθεση νίκη. Κοπίλοβιτς, πέμπτο τρίποντο, 82-59, συν 23 για τη γερμανική ομάδα. Γκούντα απότομο σταμάτημα, ευστοχή, 82-61. Είναι ξεκάθαρο πως η Άλμπα ήθελε περισσότερο την νίκη, ήταν πιο εξωγύραστη, αν και έπαιξε χθες το βράδυ με την Adverb. Ο Μίλπας θα πάει στον πάγκο. Ο Μπέμ στην επαναφορά, 6 και 20 για το τέλος του αγώνα πλέον. Ο Μπέμ και την μπάλα από τον Καμπαλή και τελείωσε τη φάση, 83-61. Μούρτσι χωρίς να αλλάξει πάσα, εστοχή, 84-63. Αν δεν κάνει τώρα, είναι το παιχνίδι πάνω κάτω. Ο Μπέμ τον οποίο τραβάει να κρατήσει στο Μπόριο Καρέγια. Βαλικάνει με τον Καμπαλή, δύσκολη πάσα. Έβαλε τον Μπέμ. Δημιουργεί κατοχήνη και τη Τελατζούρα, αν δεν κάνω λάθος, όχι. Ο Μπέμ ο οποίος έχει φάει πάρα πολύ ξύλο σήμερα και νομίζω θα αντικατασταθεί από τον Ρεζουάνι. Περνάρ για τον Ρεζουάνι. Ο Φίλοβιτς, ο οποίος γυρνάνε και τα κοκόρια του σήμερα. Κακή πάσα. Ο Μούρτσι έκλεψε την μπάλα. Ο Μούρτσι θα πάει στον δεύτερο διάδρομο, θα περάσει. Λίγο έψε να πετύχει και τον goal foul. Θα πάει όμως να εκτελέσει 2 βολές. Τα 64 το σκορ, Σαμπαλή λίγο έπρεπε να κάνει το λάθος. Ρεζουάνι, πολύ ωραία πάσα, όμως θα αστοχίσει ο Αλγενμπάρσερ στο εύκολο καλάθι. Γαλλικάνη θα πάρει το φάουλ από τον Κουέντιν.
Ξανά βολές για την Στέλλα Τζούρα. Πόιλακ και ο Αζεμπάζε θα μπουν στο παιχνίδι. Ο Μπερνάρ και ο Κοπίλοβιτς θα πάνε στον πάγκο. Γαλλικάν είναι άστοχος στην πρώτη βολή. Παραμένει το 86-64, Γκαλικάνη ρίχνει διαφορά από τους 20 πόντους. Ρεζουάνι, ο Πόιλακ θα διεισδύσει, Κουέντιν, σουτ για 3. Όχι, ήταν για 2 τελικά το σουτ όπως έδειξαν οι διαιτές. Πόιλακ θα χάσει την μπάλα. Συνδυασμός για την Στέλλα Τζούρα. Ο Μούρτσι λίγο έλειξε να γλιστρήσει, θα γυρίσει. Δύσκολο καλάθι, 84-67. Ταμπαλή για τον Πόιλακ. Είχε το σούτ όμως, Γαλλικάνη θα του κλέψει την μπάλα. Ο Τζάκαρ, ο Γκούντα, lay-up, 84-69 και time out από τον coach Όπιτς. Fast, call it high speed. I've been working hard, yeah, I've been working nightly. If you think you'll win, ha, not fucking likely. I be taking shots, yeah, cold-blooded, icy. Watching numbers grow is what I call sightseeing. In the front row, run it up when they hype me. The following grows, they know how to ignite me. Call me CEO, I've been running shit right, see. And I ain't playing games, I create my own lane, making pleasure out of. Επιστροφή στο παιχνίδι μας για τα τελευταία 5 λεπτά. 84-69, η Άλμπα είναι το μεγάλο φαβορί ώστε να κερδίσει και να κατακτήσει την πρώτη θέση. Ρεζουάνι θα στοχίσει. Τέταρτη συνεχόμενη άμυνα για την Στέλλα Τζούρα, η οποία έχει την ευκαιρία να μειώσει τους 13 πόντους και να δώσει ένα μικρό ενδιαφέρον στο παιχνίδι. Ο 470 για την εύστοχη βολή του Μούρτσι. Άστοχος στην δεύτερη βολή, επιθετικό από τον Τζάκαρ, 84-72. Σούλτς, Αλβενμπάνσερ, ο Αμαντού Σαλαμπή πάλι. Ρεζουάνι, ο Σούλτς. Κάνει την ισορροπία του, Κουέντιν για τον Ρεζουάνι, θα προλάβει για το 86-72. Ωραία πάσα του Τζάκαρ, καλό passing game από τους Ιταλούς. Καρέγια εξαιρετικό σούτ, 86-75 στους 11
Σελατζούρα και φάουλ το οποίο έκανε ο Σκαρέγια. Έχει ανέβει η ένταση από τους άλλους παίχτες. Κουέντιν για τον Ρεζουάνι. Σαμπαλή, αριστερό, lay-up, ωραίο κίνηση. 88-74. Αρέγια, Γκαλικάνη. Θα γυρίσει, θα πετύχει το καλάθι, 88-76. Θα κάνει λάθος ο Γκούντα για τον Γκαλικάνη. Θα εφορμήσει το καλάθι, θα κάνει λάθος, Σαμπαλή. Και από το πόδι του Τζάκαρη η μπάλα θα βγει εκτός. Ρεζουάνι. Σαμπαλή για 3. Είναι άστοχος. Θετικό rebound από τον Σούλτ. Ωραία πάση στον Ρεζουάνι, 90-76. Γκαλικάνη για τον Τζάκαρ. Θα περάσει. Μούρτσι θα προσποιηθεί. Θα αστοχίσει. Και φάουλ από τον Κουέντιν, 90-76 με 100 δεύτερα να απομένουν για το τέλος του ημιχρόνου. Κουέντιν εδώ παίρνει και τα χειροκροτήματα από τον πάγκο της ομάδας. Σιγά σιγά ολοκληρώνεται και το δεύτερο παιχνίδι του σημερινού προγράμματος για το Platon Basketball Spring, που διανύουμε την τελευταία μέρα του φημισμένου πλέον τουρνουά Under 16, το οποίο διοργανώνεται εδώ στο σχολείο των εκπαιδευτηρίων Platon για πέμπτη σερί χρονιά. Γκαλικάνη θα σώσει τελικά την μπάλα για τον Ρεζουάνι. Ο Μπερνάρ, τον Ρεζουάνι για τον Σαμπαλή. Ωραία προσποίηση, Μπερνάρ. Ο Σούλτς, σουτ για 3, είναι εύστοχο. 93-76. Η Άλμπα νομίζω μας έδειξε τις δύο τελευταίες μέρες ότι τώρα βρήκε το ρυθμό της. Ουλίνη, Μούρτζι για 3 από τη γωνία, είναι άστοχος. Σαμπαλή πήρε το rebound. Δίκαια κατακτάει η γερμανική ομάδα την πέμπτη θέση στο φετινό Platon Basketball Spring. Σαμπαλή πήρε και το επιθετικό. Δεν εκβιάζει καταστάσεις, βλέπετε βγάζει την μπάλα έξω. Σαμπαλή θα δεχτεί εδώ την τράβα από τον Μούρτσι. Ο Σούλτς είναι άστοχος. Ρεζουάνι, γκολ φάουλ, 95-76. Λογικά η επόμενη θα είναι και η τελευταία επίθεση του παιχνιδιού, καθώς δεν πιστεύω ότι η Άλμπα θα κάνει επίθεση. Θα κάνει μάλλον την τελευταία επίθεση στο τέλος του παιχνιδιού, καθώς έχει ήδη κερδίσει. Πολύ καλή και ισορροπημένη εμφάνιση από τη γερμανική ομάδα, την οποία ελπίζουμε να είναι μαζί μας και την ερχόμενη περίοδο. Άστοχος στο Ρεζουάνι, ο Γκούντα πήρε την μπάλα.
Ο αντίπαλος θα βάλει ο Μπούντα. Γαλλικάνη θέλει να μπει μέσα. Θα δεχτεί το φάουλ από τον Ρεζουάνι. Αχρίαστο νομίζω αυτό το φάουλ. Το μόνο που πρέπει να μάθουμε είναι το τελικό σκορ και σε αυτό το παιχνίδι. Γαλλικάνη είναι εύστοχος 95-77. Και 95-78 θα είναι και το τελικό σκορ του παιχνιδιού. Όχι, τελικά θα κάνει επίθεση η Άλμπα από ό,τι φαίνεται. Περίμενα εγώ ότι δεν θα κάνει, αλλά από τη γλώσσα του σώματος καταλαβαίνω ότι θα γίνει και η τελευταία επίθεση. Θα βάλει, θα περάσει για τον Ρεζουάνι. 97-78. Αυτό είναι το τελικό σκορ. Η Άλμπα Βερολίνου θα πάρει την 5η θέση στο Flatten Basketball Spring, ενώ η Στελαζούρα την 6η θέση. Αυτά από εμάς. Λίγο διάλειμμα και επιστρέφουμε για το μάτς της 3ης θέσης ανάμεσα στην NK Kaunas 2 και τον Παναθηναϊκό.